Γεια σας φίλοι μου, θα σας κάνω κάτι προβλέψεις για το πάμε στοίχημα ΟΠΑΠ για τις 30 Τρίτου του Σαββάτου. Λοιπόν, ξεκινάμε. 164 Sunderland Manchester United διπλό με ποσοστό 1,50. Swansea Tottenham διπλό με ποσοστό 2,5. 248 Kievo Milan διπλό με ποσοστό 1,65. Torino Νάπολη διπλό με ποσοστό 2,15. Και 169 Cagliari Fiorentina over με ποσοστό 1,80. Αυτές ήταν οι προβλέψεις για σήμερα φίλοι μου. Θα συνεχίσω να κάνω βιντεάκια με διάφορες προβλέψεις. Για πάμε ταμείο σίγουρα.